Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Ομίλου Podcast του πρώτου πειραματικού γυμνασίου Λάρισσας. Στο σημερινό επεισόδιο θα ακούσετε τη συνέντευξη που πήραμε από τη διευθύντρια του σχολείου μας, κυρία Γεωργίου Σταματία. Καλησπέρα κυρία Διευθύντρια, ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Πείτε μας λίγα λόγια για το σχολείο μας και το τι το κάνει ξεχωριστό. Νομίζω ότι εσείς είστε πιο αρμόδιοι να πείτε τι το κάνει ξεχωριστό. Θα σας πω όμως εγώ τι είναι αυτό που το κάνει ξεχωριστό για μένα. Όταν μπήκα στην εκπαίδευση, στη δημόσια εκπαίδευση, το 1997, τον καιρό των δεινοσαύρων, είχα στο μυαλό μου ένα σχολείο. Ένα σχολείο που θα ήθελα να το ζήσω. Δηλαδή ένα σχολείο που τα παιδιά θα κάνουν πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα, με γνώμονα το τι τους αρέσει, ποιες είναι οι προσωπικές τους ανάγκες, οι προσωπικές τους επιθυμίες, τα προσωπικά τους γούστα, που θα μάθαιναν όλα αυτά που μαθαίνουν σε ένα άλλο σχολείο, αλλά θα μάθαιναν και δεξιότητες ζωής. Δηλαδή, εμένα στόχος μου θα ήταν να φτιάξω ένα σχολείο, τότε λέω, το 1997, κάποια μέρα, που να φτιάξει, να παράξει για τη Λάρισα την επόμενη γενιά των ανθρώπων που θα μπορέσουν να τη διοικήσουν. Μαντέψτε, εσείς είστε αυτή η γενιά. Αυτό που κάνει το σχολείο μας ξεχωριστό, το πρώτο και σημαντικό, είναι ότι όλοι βρισκόμαστε εδώ με την ελεύθερη μας θέληση. Το σχολείο το επιλέξατε, κληρωθήκατε για να έρθετε σε αυτό το σχολείο. Κάνατε αίτηση για να έρθετε σε αυτό το σχολείο. Οι καθηγητές σας δεν κάναν απλά αίτηση, υπέβαλαν και βιογραφικά για να έρθουν σε αυτό το σχολείο. Και όσο πιο καλοί ήταν, τόσο περισσότερες πιθανότητες είχαν για να έρθουν εδώ. Και είμαστε εδώ με την ελεύθερη μας θέληση. Όποιος δεν θέλει πια να είναι εδώ, την ίδια ώρα μπορεί να φύγει. Που σημαίνει ότι το πρώτο πράγμα που το κάνει ξεχωριστό είναι ότι είμαστε εδώ έτσι. Το δεύτερο είναι ότι αυτό που είπαμε, ότι είναι ένα σχολείο σε διαρκή κίνηση. Και είναι ένα σχολείο που κάνει πάρα πολλά διαφορετικά πράγματα. Και επίσης είναι και ένα σχολείο φάρος. Δηλαδή είναι ένα σχολείο που το κοιτάνε από παντού. Οι καλές πρακτικές μας προβάλλονται από το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής στα άλλα σχολεία για να μας μιμούνται. Και μας αρέσει να μας μιμούνται, είναι δουλειά μας. Την πρώτη χρονιά παίξαμε σκάκι, την επόμενη χρονιά παίζαν όλα τα σχολεία. Την άλλη χρονιά πήγαμε σε συνέδριο εξωτερικού, μετά πήγαν και τα υπόλοιπα σχολεία. Κάναμε πρόγραμμα ανταλλαγών, μας παίρνουν τηλέφωνο, πώς γίνεται αυτό, με ποιον φορέα. Κάνουμε ομίλους, τώρα οι όμιλοι υπάρχουν και στα άλλα σχολεία έξω. Συνεργαζόμαστε, μαθαίνουμε. Χρησιμεύουμε ως ένας εκπαιδευτικός φάρος και σαν μια πηγή ιδεών και για τα υπόλοιπα σχολεία. Δηλαδή δεν βελτιωνόμαστε μόνο εμείς χρόνο με το χρόνο, βελτιώνουμε και όλα τα υπόλοιπα σχολεία της περιοχής μας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το ότι μαθαίνουμε τα ίδια πράγματα που μαθαίνουν και οι άλλοι, αλλά με διαφορετικό τρόπο επίσης. Οι καθηγητές σας είναι όλοι εκπαιδευμένοι στο πώς να διδάσκονται τα νέα προγράμματα σπουδών. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και επίσης το ότι μπορούμε να συζητούμε και δικές σας ιδέες για πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Και δεν λέμε όχι όταν η ιδέα είναι ωραία, είτε αφορά κάποια παρέμβαση στις τέχνες, είτε κάτι στο μάθημα. Και το ότι ξεχωρίζουμε και βραβευόμαστε. Ότι είμαστε πρώτοι πάντα τα τελευταία 2 χρόνια είμαστε πρώτοι σταθερά στον αριθμό μαθητών που περνάνε στη δεύτερη φάση του διαγωνισμού της μαθηματικής εταιρείας. Ότι παίρνουμε βραβεία στο διαγωνισμό φυσικής. Ότι πέρυσι πήραμε 3ο βραβείο στον διαγωνισμό της Ευρωπαϊκής Υπηρεσίας Διαστήματος. Άρα λοιπόν, ναι, είμαστε ένα σχολείο που κάνει πράγματα ξεχωριστά και γενικά ξεχωρίζει. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε ως διευθύντρια και πώς τις ξεπερνάτε? Από την ώρα που ήρθατε εδώ. Τώρα αυτή τη στιγμή έχω μάθημα και
θα αργήσω 5 λεπτά να πάω. Και ύστερα ήρθατε εσείς να μου πάρετε συνέντευξη. Και μετά πήρε μία μαμά για ένα γατάκι που βρέθηκε και που λέμε να το βάλουμε στο Facebook του σχολείου, μήπως και καταφέρουμε να το δώσουμε σε ανθρώπους που το αγαπάνε. Αλλά παράλληλα σχεδιάζουμε τη συμμετοχή μας σε ένα συνέδριο στην Πάντοβα και λείπει και μία τάξη σήμερα στη διδακτική επίσκεψη στα Μετέωρα και τα Τρίκαλα. Αυτό που είναι ωραίο σε αυτό το σχολείο είναι αυτό, και που είναι πρόκληση, ότι είναι ένα σχολείο σε διαρκή κίνηση. Νομίζω ότι και εσείς το αισθάνεστε αυτό το πράγμα. Ότι είναι ένα σχολείο που τίποτα δεν μένει ακίνητο. Όλα τρέχουν. Και αυτό είναι η μεγαλύτερη πρόκληση, να είσαι μαέστρος σε μια τέτοια συμφωνική ορχήστρα. Ποιους στόχους έχετε θέσει για το σχολείο μας? Ποιους στόχους έχω θέσει για το σχολείο? Πρώτα απ' όλα, όταν το ήρθα εδώ, στην πρώτη συνεδρίαση που έκανα, πριν γίνει πειραματικό το σχολείο, είπα στο Σύλλογο Διδασκόντων ότι θέλω να φτιάξω ένα σχολείο χαράς. Και γελάσαν πάρα πολύ μαζί μου. Αλλά στο τέλος της χρονιάς μου ζήτησαν συγγνώμη. Γιατί όντως το σχολείο μας, νομίζω ότι και εσείς το καταλαβαίνετε, είναι ένα σχολείο χαράς. Έρχεστε χαρούμενοι, φεύγετε χαρούμενοι. Ακόμη και αν συμβεί κάτι δυσάρεστο μέσα στην ημέρα, πάντα το γενικό ισοζύγιο είναι ισοζύγιο χαράς. Αυτό στις παιδαγωγικές θεωρίες, οι παιδαγωγικές θεωρίες λένε πάντα ότι ένα χαρούμενο παιδί μαθαίνει περισσότερα πράγματα και πολύ πιο εύκολα. Άρα λοιπόν αυτό είναι το τρικάκι για να μαθαίνετε πιο πολλά και με καλύτερη ψυχική διάθεση. Το ίδιο συμβαίνει και με τους καθηγητές σας. Όντας χαρούμενοι που δουλεύουν, που είναι κομμάτι μιας σπουδαίας ομάδας, είναι μια σπουδαία ομάδα επιστημόνων οι καθηγητές σας, όντας λοιπόν κομμάτι αυτής της σπουδαίας ομάδας, δουλεύουν με μεγάλη χαρά. Δεν έχετε ιδέα πόσες ώρες την ημέρα δουλεύουν. Ότι τα τελευταία μηνύματα που μου στέλνουν είναι γύρω στις 11.30 το βράδυ. Ότι λέω στην ομαδική, παιδιά, πάτε για ύπνο, έχουμε δουλειά αύριο. Γιατί τους αρέσει. Τους αρέσει να δουλεύουν μαζί σας. Τους αρέσει να δουλεύουν για αυτό το σχολείο. Τους αρέσει να δουλεύουν μεταξύ τους. Να φτιάχνουν πράγματα σαν ομάδα. Οπότε, ναι, αυτό, η χαρά. Η χαρά, να συνεχίζεται για πάντα αυτή η χαρά. Είτε εγώ είμαι εδώ, είτε δεν είμαι εδώ, γιατί εμένα ο εργασιακός μου βίος τελειώνει κάποια στιγμή, το πνεύμα αυτού του σχολείου της χαράς να υπάρχει. Αυτό ονειρεύομαι για αυτό το σχολείο. Να είναι πάντα ξεχωριστό όπως είναι αυτή τη στιγμή. Ποιες αξίες είναι σημαντικές για εσάς και ποιος πιστεύετε ότι πρέπει να είναι ο στόχος του σύγχρονου σχολείου? Λοιπόν, τα τελευταία χρόνια η ανθρωπότητα γενικά ξεμένει από αξιακό κώδικα, από κώδικα αξιών. Το βλέπουμε σιγά σιγά πως γίνεται στην παγκόσμια σκηνή, με τους πολέμους, με τις επιθέσεις, με τους οικονομικούς πολέμους κτλ. Εγώ θα ήθελα η εκπαίδευση να είναι αυτή η οποία θα δείξει την αξία της ειρήνης και της δημιουργίας. Δηλαδή, τα παιδιά σήμερα να καταλάβουν ότι οι πόλεμοι είναι αδιέξοδοι. Ότι οι τριβές, οι καυγάδες, ο θυμός δεν οδηγούν ποτέ σε διέξοδο. Αντίθετα, κοιτάξτε τους δασκάλους σας. Το πόσα πράγματα δημιουργούν δουλεύοντας ειρηνικά σαν μια μεγάλη ενδιαφέρουσα ομάδα. Και πόσο ωφελείστε εσείς από αυτό. Φανταστείτε αυτό το πράγμα να γίνεται σε όλο τον κόσμο. Η μεγαλύτερη αξία λοιπόν είναι η ειρήνη, η αγάπη, η συνεργασία, η δημιουργικότητα. Πόσα θετικά πράγματα. Γιατί να χρειαζόμαστε τα αρνητικά πράγματα? Ζούμε σε έναν ωραιότατο πλανήτη που μας σηκώνει όλους και άμα το προσέξουμε και λίγο μας σηκώνει και με χαρά.
Δεν το προσέχουμε και αντιδρά ο έρμος. Αυτό. Το δεύτερο είναι να αποκτήσετε την συνείδηση της οικολογίας, και το κάνουμε κατά κόρον σε αυτό το σχολείο, για να ξέρετε ότι αυτός ο πλανήτης χρειάζεται προφύλαξη, χρειάζεται αγάπη, χρειάζεται φροντίδα. Όταν λέω λοιπόν ότι εγώ θέλω να βγείτε σαν ολοκληρωμένοι πολίτες σε αυτή την πόλη, στην οποία μια μέρα θα έρχεται, μια μέρα θα είστε σε μια ηλικία 30, 35, 40 χρονών, που θα μπορείτε να αναλάβετε τα ενία αυτής της πόλης. Εγώ θέλω να λέει ο κόσμος, θα είναι σπουδαία ηγέτης, τελείωσε το πειραματικό της Λάρισσας. Θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας ένα αξιομνήμονευτο περιστατικό από τη θητεία σας ως διευθύντρια του σχολείου? Έχω χαρούμενα, έχω και δυσάρεστα, γιατί κάθε μέρα εδώ πέρα μέσα δεν είναι το ίδιο. Ένας διευθυντής καλείται τη μία ώρα να βραβεύει παιδιά για μια επιτυχία και την άλλη ώρα να τρέχει στον εισαγγελέα γιατί ένα παιδί μπορεί να κινδυνεύει. Πάντως η μεγαλύτερη χαρά που έχω πάρει σε αυτό το σχολείο ήταν πέρυσι, όταν το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής ανάρτησε τον κατάλογο των 26 καλύτερων εκπαιδευτικών πρακτικών στην Ελλάδα, και σε αυτόν τον κατάλογο των 26 καλύτερων πρακτικών στην Ελλάδα, στον οποίο υπήρχαν μέσα νηπιαγωγεία, παιδική σταθμή, δημοτικά, γυμνάσια, λύκεια, ειδικά σχολεία, ΕΠΑΛ, τα πάντα, το σχολείο μας φιγουράριζε με 3 καλές πρακτικές και ήταν το μόνο στην Ελλάδα που είχε 3 καλές πρακτικές, ξεπερνώντας παλιά και σπουδαία πρότυπα και παλιά και σπουδαία άλλα σχολεία. Ήταν μια επιβράβευση του κόπου μας και του κόπου σας, και νομίζω ότι ήταν μια κορυφαία στιγμή για το σχολείο. Άσχετα αν το έμαθε πάρα πολλοί κόσμος, το πληροφορήθηκε, σημαίνει ότι η δουλειά μας είναι στο σωστό δρόμο, και επίσης ότι αναγνωρίζεται από το υψηλότερο εκπαιδευτικό όργανο στην Ελλάδα, που είναι το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής του Υπουργείου Παιδείας. Θα θέλατε να στείλετε ένα μήνυμα στους μαθητές? Να μην απογοητεύονται εύκολα. Συνηθίζω να λέω, τα σκυλιά αλιχτάνε, το καραβάνι προχωράει, ή όταν η κερκίδα σε βρίζει, εσύ τρέξε μπροστά και βάλε γκολ. Να μην απογοητεύονται από τις μικρές αποτυχίες. Να σφίγγουν τα δόντια, να στυλώνουν τα πόδια και να συνεχίζουν τη δουλειά. Γιατί η δουλειά, η συνεργασία, η δημιουργικότητα αποκλείεται να τους βγάλει σε λάθος δρόμο. Αυτό έχω να πω στους μαθητές. Πείσμα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Ήταν πολύ μεγάλη τιμή για μένα. Ακούσατε ένα επεισόδιο του ομίλου podcast του πρώτου πειραματικού γυμνασίου Λάρισσας με θέμα συνέντευξη με τη διευθύντρια κυρία Σταματία Γεωργίου. Ήταν η Μυρτώ Παπαδήμου, η Σωτηρία Παπαδοπούλου και η Αναστασία Κυριτσάκα. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας.